Πέμπτο στάδιο σύνταξης newsletter. Στο πέμπτο στάδιο μπορείτε να επιβλέψετε γρήγορα τις παραμέτρους που ορίσατε στα 4 προηγούμενα στάδια. Δύο από τις πιο σημαντικές πληροφορίες που μπορείτε να δείτε είναι οι συνολικοί παραλήπτες πατώντας το αντίστοιχο εικονίδιο, καθώς και το κείμενο του newsletter κάνοντας κλικ στην προεπισκόπηση. Σε περίπτωση που θέλετε να αλλάξετε κάποια από τις παραμέτρους που εμφανίζονται, αρκεί να πατήσετε το εικονίδιο ανανέωσης. Εάν μία παράμετρος δεν εμφανίζεται, αυτό σημαίνει πως δεν αποθηκεύσατε το αντίστοιχο στάδιο. Επομένως, θα πρέπει να ανατρέξετε σε αυτό το στάδιο για να κάνετε αποθήκευση. Μετά την ολοκλήρωση και τις επισκόπησης των παραμέτρων του newsletter, είσαστε έτοιμοι να το στείλετε στους παραλήπτες. Με το πάτημα του κουμπιού «Αποστολή» θα γίνει ένας γρήγορος έλεγχος που αφορά την εγκυρότητα των δεδομένων που προσθέσατε στα προηγούμενα στάδια. Ένας από αυτούς τους ελέγχους θα είναι αυτός της μηχανής αντι-spam. Σε περίπτωση που ένας από τους πολλούς ελέγχους που θα πραγματοποιηθούν έχει ως αποτέλεσμα την ανάδειξη διορθώσεων, τότε το newsletter δεν θα αποσταλεί και το σύστημα θα σας δώσει κατευθύνσεις για αυτές τις διορθώσεις. Εάν όμως το newsletter περάσει όλους τους ελέγχους, τότε θα ξεκινήσει η αποστολή των email και θα προωθηθείτε στη σελίδα των στατιστικών.